Τέλος, αυτό ήτανε. Λοιπόν, και από την όμορφη Κεφαλονιά ερχόμαστε εδώ στο τραπέζι μας. Ήρης, λοιπόν, ένα θέμα σοβαρό, ένα θέμα που απασχολεί αρκετό κόσμο και πιστεύω ότι αρκετοί είναι και αυτοί που δεν ξέρουν να το προσδιορίσουν, ότι αναφέρονται τα συμπτώματά τους σε αυτό που λέμε κρίση πανικού. Να ξεκινήσουμε λοιπόν από το προσδιορισμό τι είναι η κρίση πανικού. Ακριβώς. Ξεκινάμε λοιπόν. Οι κρίσεις πανικού έχουν σωματικά συμπτώματα, τα οποία είναι η εφίδρωση, η ταχυκαρδία, το βάρος στο στήθος, που είναι και αυτό που πολλές φορές κάνει τους ανθρώπους να νιώθουν ότι παθαίνουν έμφραγμα ή ότι έχουν ένα πρόβλημα με την καρδιά τους. Είναι το κοτανάσεμα που λέμε, η δύσπνοια, δηλαδή αλλάζει η αναπνοή. Είναι η αλλαγή στη θερμοκρασία, δηλαδή είτε έχουμε αύξηση της θερμοκρασίας είτε το άτομο νιώθει κρυάδες. Έχουμε μούδιασμα, έτσι, ή το μυρμήγκιασμα που λέμε. Επίσης έχουμε τρέμουλο. Όλα αυτά μαζί. Θα το εξηγήσω. Θα μιλήσω λίγο για τα συμπτώματα και να το διαχωρίσουμε μετά. Επίσης είναι η ζάλη και η τάση για λιποθυμία, που είναι συχνό πολύ στις κρίσεις πανικού. Μπορεί να υπάρξει και λιποθυμία. Μπορεί να υπάρξει και λιποθυμία. Δεν είναι δεδομένο ότι θα υπάρξει, αλλά μπορεί και να υπάρξει λιποθυμία. Υπάρχουν άνθρωποι που παθαίνουν κρίση πανικού και πέφτουν κάτω και καταλήγουν και στα εξωτερικά ιατρεία για αυτό το λόγο, διότι και το περιβάλλον δεν γνωρίζει τι συμβαίνει. Έτσι. Άρα λοιπόν, μούδιασμα, κοντανάσεμα, βάρος στο στήθος, αλλαγή θερμοκρασίας, ή ζεσταίνεται πολύ κάποιος ή κρυώνει πολύ στα ξαφνικά, τάσεις λιποθυμίας, μπορεί και λιποθυμία, τι άλλο? Είναι μια γενικότερη δυσφορία που νιώθει και επίσης αυτό το οποίο ουσιαστικά καταλήγει η κρίση πανικού, η οποία να πούμε ότι κορυφώνει σε λίγα λεπτά, έτσι. Εδώ βλέπουμε στην κάρτα τη διαταραχή πανικού, θα μιλήσουμε λίγο παρακάτω. Ωραία, την τραβάμε την κάρτα, την πάρουμε πίσω και θα τη δούμε στη συνέχεια. Συγκεκριμένα πώς λειτουργούν οι κρίσεις πανικού και πότε πρέπει να θορυβηθούμε κιόλας, έτσι. Και το σημαντικό που πρέπει να πούμε, που είναι και η άσχημη αίσθηση που έχει το άτομο, είναι ότι χάνει τον έλεγχο του εαυτού του, δηλαδή ότι τρελαίνομαι. Έτσι. Κάτι δεν πάει καλά. Ότι κάτι δεν πάει καλά, μεγάλη ανησυχία. Αυτό κορυφώνει σε πολύ λίγα λεπτά. Οπότε, βέβαια, αυτά τα λεπτά για ένα άτομο που παθαίνει κρίση πανικού είναι αιωνιότητα. Και επίσης το αίσθημα του φόβου του θανάτου. Δηλαδή, φοβάμαι ότι πεθαίνω τώρα, ότι κάτι μου συμβαίνει. Τέτοια είναι η αίσθηση. Ναι. Μάλιστα. Αυτό όλο που μας περιέγραψες, καταρχήν τώρα συγγνώμη να κωδικοποιήσουμε πόσα από αυτά τα στοιχεία πρέπει να έχει κάποιος, γιατί μπορεί να έχει ένα. Ακριβώς. Και να μην είναι κρίση πανικού. Για να μιλήσουμε λοιπόν για κρίση πανικού, πρέπει να έχουμε τουλάχιστον 4 από αυτά τα συμπτώματα που αναφέραμε. Έτσι, με 4 συμπτώματα ή και παραπάνω, μιλάμε για μια κρίση πανικού. Μάλιστα. Τώρα, τι κάνουμε με τις κρίσεις πανικού? Δηλαδή, εννοώ ότι πότε πρέπει να θορυβηθούμε για τις κρίσεις πανικού, γιατί υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που έχει πάθει μια κρίση πανικού στη ζωή του και παραπάνω. Μπορεί να πάθει κάποιος μία φορά και να μην την ξαναπάθει μετά. Ναι. Μπορεί. Να πούμε ότι η κρίση πανικού ουσιαστικά μια κρίση άγχους. Αυξάνεται το βασικό μας άγχος. Όλοι έχουμε ένα βασικό άγχος από το 0 έως το 8, σε αυτή την κλίμακα έχουμε περίπου στο 2. Έτσι είναι ένα βασικό άγχος που το έχουμε όλοι μας και μας βοηθάει στην καθημερινότητα, μας είμαστε πιο δημιουργικοί, πιο παραγωγικοί. Το καλό άγχος, αν μπορούμε να το ονομάσουμε έτσι. Στους ανθρώπους που παθαίνουν κρίση πανικού, ουσιαστικά το άγχος κορυφώνει στο 8. Έχει πέσει στο 8, δηλαδή έχει χτυπήσει κόκκινο. Ακριβώς. Αυτό είναι θέμα χαρακτήρα, θέμα ψυχοσύνθεσης, θέμα κληρονομικό, τι το προκαλεί? Δηλαδή, συγγνώμη, ένας αδύναμος χαρακτήρας, ας το πούμε, παθαίνει αυτό το πράγμα. Καταρχήν να πούμε ότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο το περιβάλλον. Έτσι. Η ζωή που ζω, δυσκολεύομαι, είμαι σε δύσκολη φάση. Το περιβάλλον μου ποιο είναι, το οικογενειακό, το φιλικό? Και εγώ σαν άνθρωπος, πώς είμαι? Όπως λες και εσύ, είμαι ένας άνθρωπος έτσι, με χαμηλή αυτοπεποίθηση, αδύναμος. Σαφέστατα αυτό δεν συμβαίνει μόνο στους ανθρώπους που θεωρούμε, ας πούμε, ότι είναι αδύναμοι χαρακτήρες. Μπορεί να συμβεί και σε πολύ δυναμικούς ανθρώπους. Δηλαδή, ένας δυναμικός, ας πούμε, ένα μεγαλοστέλεχος, μπορεί να το πάθει? Σαφέστατα. Γιατί είναι θέμα άγχους. Δεν είναι θέμα δυναμίας, δηλαδή. Όχι. Και το άγχος τρυπώνει παντού. Και μπορεί να μας οδηγήσει σε κρίσεις πανικού. Οπότε δεν μπορούμε να το περιορίσουμε σε ένα συγκεκριμένο χαρακτήρα ανθρώπων. Σίγουρα όμως, όσο πιο στρεσογόνο είναι το περιβάλλον στο οποίο ζούμε ή η ζωή που κάνουμε, αυτό αυξάνει το άγχος μας, άρα και την πιθανότητα να οδηγηθούμε σε μια κρίση πανικού. Λειτουργεί αθρηστικά, δηλαδή, εγώ αν ζω 10 χρόνια μέσα στο στρες και στο πρόβλημα, τον 11ο χρόνο μπορεί να αποκτήσω κρίση πανικού? Μπορεί να λειτουργήσει αθρηστικά και μάλιστα βλέπουμε πολλούς ανθρώπους που φτάνουν να κάνουν διαταραχή πανικού, όπως λέμε, που εκεί έχουν επαναλαμβανόμενες κρίσεις πανικού. Δηλαδή, μπορεί ένας άνθρωπος να παθαίνει 2 φορές το μήνα ή και κάθε μέρα. Έχουμε και τέτοιες περιπτώσεις. Είναι επικίνδυνες, μπορεί να πάθει
πέραν του ψυχολογικού να χτυπήσει και το σώμα, δηλαδή και να πάθει κάτι ο άνθρωπος? Στην περίπτωση της λιποθυμίας, αναλόγως που βρίσκεται, ναι, μπορεί και να χτυπήσει. Έτσι, όταν πέφτουμε κάτω Λογικό. και δεν έχουμε τις αισθήσεις μας, μπορεί να χτυπήσουμε οπουδήποτε. Αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο και δυσλειτουργικό για το άτομο η κρίση πανικού, διότι αρχίζει και κάνει έκπτωση στη ζωή του και μειώνει τη λειτουργικότητά του. Τον εκθέτει στο περιβάλλον, το επαγγελματικό ή κοινωνικό? Σαφέστατα. Σαφέστατα. Δηλαδή υπάρχει αυτή η αίσθηση του γίνομαι ρεζίλη, της ντροπής. Και εδώ λοιπόν θα μιλήσουμε για το τι σημαίνει διαταραχή πανικού. Λοιπόν. Ακριβώς. Πάμε να δούμε την κάρτα και να το εξηγήσουμε. Πότε αρχίζουμε λοιπόν να ανησυχούμε για τις κρίσεις πανικού που παθαίνουμε. Έτσι, όταν αρχίζουμε να έχουμε απρόσμενες και συνεχόμενες κρίσεις πανικού, όπου ουσιαστικά εκεί πέρα μιλάμε για κρίσεις πανικού που δεν είναι έπαθα μία φορά στον ένα χρόνο. Μιλάμε για κρίσεις πανικού οι οποίες είναι παθαίνω μία σήμερα και παθαίνω και μία τον επόμενο μήνα. Βασικό όμως κριτήριο επίσης για να πούμε για τη διαταραχή πανικού, να μιλήσουμε για τη διαταραχή πανικού, είναι ότι σε αυτό το διάστημα, στο μεσοδιάστημα των δύο κρίσεων, θα πρέπει το άτομο να έχει άγχος και αγωνία ότι θα ξαναπάθει μια κρίση πανικού, που εκεί μπαίνουμε στο φαύλο κύκλο ότι αγχώνομαι για το άγχος, μην πάθω την κρίση, έτσι, άρα παθαίνω. Ή ότι θα νιώσω κάποια από αυτά τα συμπτώματα. Και επίσης το άλλο κριτήριο είναι ότι το άτομο αρχίζει και αλλάζει τη ζωή του, την καθημερινότητά του, τη συμπεριφορά του. Δηλαδή, για παράδειγμα, άμα πάω στο γυμναστήριο και κάνω διάδρομο, θα ανέβουν οι παλμοί της καρδιάς μου. Αυτό είναι ένα σύμπτωμα που είχα στην κρίση πανικού που έπαθα. Άρα δεν θα πάω. Αρχίζει γιατί και κάνει μπορεί να πάθει μια κρίση μετά πανικού. Και φέρει πράγματα που τα ταυτίζει συμπτωματολογικά. Αρχίζει και γίνεται μια γενίκευση. Και βέβαια το γυμναστήριο είναι ένα πολύ μικρό παράδειγμα που όταν να μην πηγαίνει κάποιο στο γυμναστήριο, και δεν τελειώνει και η ζωή του. Αλλά αρχίζει αυτό και γενικεύεται σε πάρα πολλά πράγματα. Αφαιρεί πράγματα δηλαδή, που του θυμίζουν τα συμπτώματα. Δεν θα μπω στο μετρό, γιατί μπορεί να ζεσταθώ και αυτό να μου δημιουργήσει εφίδρωση. Το συνδυάζω, σταματάω να μπαίνω σε όλα τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Δεν θα πάω σε πολύ κόσμο. Πάει και αυτό. Ακριβώς. Αρχίζει και απομονώνεται. Αρχίζει το άτομο και κάνει αποφυγές, όπως λέμε, εμείς ψυχολόγοι. Και ουσιαστικά αρχίζει και αλλάζει ριζικά τη ζωή του. Μπορεί να σταματήσει να εργάζεται, να μην μπορεί να βγει έξω με φίλους. Φτάνει να γίνει δηλαδή, τόσο πολύ σοβαρό. Ακριβώς. Άρα, πριν φτάσει κανείς σε αυτό το στάδιο, ή και αν φτάσει σε αυτό το στάδιο, τι κάνει, τι δεν κάνει. Καταρχήν, να ξεκινήσουμε από το αν πάθουμε μια κρίση πανικού και νιώθουμε γενικότερα ότι βιώνουμε στρες, καλό θα ήταν, παρόλο που δεν εμπίπτει αυτό στη διαταραχή πανικού, να μιλήσουμε με έναν ειδικό, ώστε να μπορέσουμε ουσιαστικά να εκφράσουμε το άγχος που έχουμε. Δηλαδή, να εξωτερικευτεί όλο αυτό. Είτε στο οικογενειακό μας περιβάλλον, αν έχουμε ανθρώπους κοντά μας και νιώθουμε άνετα. Τώρα, αν αρχίζουν και γίνονται επαναλαμβανόμενες οι κρίσεις πανικού, τότε εκεί πρέπει να απευθυνθούμε στον ειδικό. Ψυχολόγο δηλαδή. Σε ένα ψυχολόγο, ο οποίος είναι εκπαιδευμένος στις αγχώδεις διαταραχές, γιατί η διαταραχή πανικού είναι στο σύνολο των αγχωδών διαταραχών. Άρα, έτσι, αυτή είναι η ομάδα. Οποιοδήποτε ψυχολόγο, είναι κάποιοι που δεν έχουν εξειδίκευση και σε αυτό. Πρέπει να είναι εκπαιδευμένος πάνω σε αγχώδεις διαταραχές. Δεν είναι όλοι οι ψυχολόγοι εκπαιδευμένοι πάνω σε αυτό. Πρέπει να έχουν κάνει δηλαδή δίκευση πάνω σε αυτό, έτσι, κάποια εκπαίδευση συγκεκριμένη. Και να πούμε ότι η ενδεδειγμένη θεραπεία, προσέγγιση μάλλον, γιατί υπάρχουν πολλές σχολές στην ψυχολογία, είναι η γνωσιακή συμπεριφοριστική θεραπεία. Δηλαδή. Εκεί ο ψυχολόγος ουσιαστικά δουλεύει με τις σκέψεις του ατόμου, έτσι, δηλαδή υπάρχει ένα ερέθισμα που μας προκαλεί το άγχος. Έχουμε μια σκέψη ότι δεν θα πάω γυμναστήριο γιατί θα πάθω κρίση πανικού. Άρα υπάρχει μια συμπεριφορά. Άρα έχουμε ερέθισμα, σκέψη, γνωσία, γι' αυτό λέμε γνωσιακή, και συμπεριφορά. Αρχίζω και αλλάζω τη ζωή μου, αυτή είναι η συμπεριφορά. Εκεί λοιπόν ο θεραπευόμενος έρχεται σε εμάς, ακούμε τη ζωή του, πώς την έχει αλλάξει, πώς την έχει διαμορφώσει, ακούμε τι αποφεύγει και ποια είναι τα ερεθίσματα που τον αγχώνουν, που τον στρεσάρουν, και αρχίζουμε ουσιαστικά και δουλεύουμε πρακτικά με αυτό. Πρακτικές εφαρμογές, ασκήσεις εξοικείωσης, έτσι, και αρχίζουμε σιγά σιγά τον άνθρωπο αυτό να τον βοηθάμε να ξαναβγεί στη ζωή. Μάλιστα. Πετυχαίνει, πιάνει. Ναι. Έχει Μετά από πόσο καιρό? Αυτό εξαρτάται, να πούμε, από την θέληση αλλά και τη συνέπεια που έχει το άτομο απέναντι στη θεραπεία. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που δεν κάνει τις ασκήσεις που του δίνουμε ή ας πούμε που ακυρώνει ραντεβού, θα πάει πάρα πολύ πίσω. Λογικό. Γιατί αυτό θέλει μια συνέπεια. Έτσι. Δεν θέλει να ακολουθήσει. Δεν μπορούμε να δώσουμε συγκεκριμένο χρονικό πλαίσιο, είναι αλήθεια, διότι και ο κάθε άνθρωπος και η κάθε περίπτωση είναι μοναδική. Σωστό. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ήρηση Κρέμερ, θα τα ξαναπώ.